I just came here with my friends. We locking eyes from across the room, and your friend's bad, but you the baddest. Might as well be an actress. We can head back to my place. Make a flick on that mattress. You got treat. Γεια σας παιδιά, GR Hunters εδώ. Έχουμε έρθει σε μια οικοδομή που έχει παρατηθεί εδώ και κάτι χρόνια και έχουμε ακούσει πολλά, οπότε ήρθαμε να δούμε. Εδώ είναι ο θα βάλουμε πίτι. Εντάξει, προχώρα. Θα αφήσουμε Εμείς πάμε κάτω τώρα. το υπόγειο. Πρέπει να ανοίξουμε αύριο δηλαδή. Αύριο πρέπει να πάμε εργοστάσιο στο Γουδί που είχαμε πει, αλλά δεν μπορούσαμε να βρούμε μέρος να μπούμε, οπότε ο Ντούμο βρήκε μια τρύπα και έτσι θα πάμε να μπούμε. Λοιπόν, εδώ είναι το υπόγειο. Κοιτάξτε. Αυτή τη στιγμή δεν βλέπω τίποτα εδώ πέρα. Έχεις φλάσερ, βλάκα, πώς δεν Ναι, το βλέπεις. ξέρω, το έχω μπροστά μου. Ωραία, ωραία, ωραία. Εντάξει, βλέπω. Θα κάτσουμε εδώ. Ψάξε από εσένα. Look! Έτσι, μόνο που είναι. Κοίτα αυτό εδώ. Ντούμο. Τι ήταν αυτό εδώ. Όχι, δεν νομίζω. Εντάξει, προχωράμε λίγο τώρα. Ω μαλάκα. Άμα έρθουν ακόμα λίγο πιο... Η ώρα είναι 8. Εντάξει, δεν φαίνεται και τόσο. Εντάξει, Χωρίστε από την άλλη μεριά. λοιπόν. I know that it's all the good you